5 φορές που η παραίτηση είναι στην πραγματικότητα σημάδι ψυχικής δύναμης. Περιηγηθείτε για 1 λεπτό στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και πιθανότατα θα δείτε κάποια αποφθέγματα να σας υπενθυμίζουν ότι οι πρωταθλητές δεν τα παρατούν και ποτέ μη παραιτήστε. Κάποιοι άνθρωποι φαίνεται να πιστεύουν ότι η παραίτηση σημαδοτεί έλλειψη δύναμης. Και η προθυμία να υποφέρουμε με το οτιδήποτε για την επίτευξη ενός στόχου είναι ένα πραγματικό παράσημο τιμής. Όμως η αλήθεια είναι ότι η αντίληψη ότι πρέπει να πετύχουμε με κάθε κόστος είναι αρκετά επιβλαβής. Μερικές φορές χρειάζεται περισσότερο θάρρος για να απομακρυνθούμε από ένα στόχο παρά για να τα καταφέρουμε ό,τι και αν γίνει. Ακολουθούν περιπτώσεις κατά τις οποίες η παραίτηση είναι ένδειξη ψυχικής δύναμης. 5 φορές που η παραίτηση είναι στην πραγματικότητα σημάδι ψυχικής δύναμης. Πρώτον, ανακαλύπτουμε ότι οι κίνδυνοι υπερτερούν των πιθανών ανταμοιβών. Αν ο στόχος μας είναι να τρέξουμε ένα μαραθώνιο, αλλά 2 μήνες πριν την προπόνηση ο γιατρός μας συμβουλεύει να σταματήσουμε την προπόνηση λόγω μιας καρδιακής πάθησης, μπορεί να αποφασίσουμε ότι ο κίνδυνος για την υγεία μας είναι πολύ μεγαλύτερος από το να καφιόμαστε που θα κερδίσουμε τερματίζοντας τον αγώνα. Αν και είναι σημαντικό να ενημερωνόμαστε για τους κινδύνους προτού ρισκάρουμε, δεν ξέρουμε πάντα τι κινδύνους πρόκειται να αντιμετωπίσουμε. Αν σε κάποιο σημείο της πορείας μας ανακαλύψουμε ότι η επίτευξη του στόχου θα μας κοστίσει την υγεία, τις σχέσεις ή την ψυχική μας ηρεμία, ίσως συνειδητοποιήσουμε ότι η διακοπή είναι η καλύτερη επιλογή. Δεύτερον, η ανταμοιβή δεν αξίζει την προσπάθεια. Μερικές φορές δεν είναι οι κίνδυνοι που είναι περισσότεροι, αλλά το γεγονός ότι η ανταμοιβή είναι απλά πολύ λίγη. Μπορεί να ανακαλύψουμε ότι υπερεκτιμήσαμε πόσο μεγάλη θα ήταν μια ανταμοιβή. Για παράδειγμα, μπορεί να φανταστήκατε ότι θα χάσετε 10 κιλά ή να πάρετε μια αύξηση 10% θα έκανε με κάποιο τρόπο τη ζωή σας 100% καλύτερη. Καθώς εργάζεστε για την επίτευξη ενός στόχου, μπορεί να συνειδητοποιήσετε ότι η επιτυχία δεν πρόκειται να σας προσφέρει τη γιγαντιαία ανταμοιβή που ονειρευόσασταν και κατά συνέπεια μπορεί να μην θέλετε να επενδύσετε το χρόνο και την προσπάθεια που θα χρειαστείτε για να φτάσετε εκεί, αν η ανταμοιβή δεν είναι τόσο μεγάλη. Τρίτον, οι στόχοι μας άλλαξαν. Η βελτίωση της φυσικής μας κατάστασης μπορεί να φαίνεται ένας καλός στόχος κατά την πρώτη εβδομάδα του νέου έτους, αλλά μέχρι τον Μάρτιο μπορεί να έχετε βάλει στόχο να βρείτε μία νέα θέση εργασίας. Ξαφνικά μπορεί να μην αποτελεί πλέον κορυφαία προτεραιότητα για εσάς. Δεν πειράζει να αλλάζουμε τους στόχους μας. Στην πραγματικότητα, η θέσπιση νέων στόχων και η εγκατάλειψη αυτών που δεν μας εξυπηρετούν πλέον θα μπορούσε να είναι το κλειδί που θα μας βοηθήσει να αναπτυχθούμε και να μάθουμε. Τέταρτο, η διαδικασία δεν ευθυγραμμίζεται με τις αξίες μας. Ενώ η αποπληρωμή του χρέους μας μπορεί να ακούγεται ως ένας έντιμος στόχος, η διαδικασία επίτευξης αυτού του στόχου μπορεί να μην ευθυγραμμίζεται με τις αξίες μας. Για παράδειγμα, το να εργαζόμαστε σε 3 δουλειές για να πληρώσουμε τους λογαριασμούς μας μπορεί να σημαίνει λιγότερο χρόνο με την οικογένεια και λιγότερες ευκαιρίες να ακολουθήσουν πράγματα που έχουν σημασία για εμάς. Δεν χρειάζεται να εγκαταλείψετε τις αξίες σας για να αποδείξετε ότι μπορείτε να επιτύχετε έναν στόχο. Είναι εντάξει να απομακρυνθείτε από κάτι αν αυτό απαιτεί να σταματήσετε να κάνετε πράγματα στα οποία πιστεύετε περισσότερο. Πέμπτο, οι πόροι μας είναι πλέον περιορισμένοι. Το γεγονός ότι επενδύσαμε πολλά χρήματα σε μια επιχείρηση που αποτυγχάνει δεν σημαίνει ότι πρέπει να συνεχίσουμε. Και επειδή έχουμε αφιερώσει ατελείωτες ώρες σε ένα έργο, δεν σημαίνει ότι πρέπει να το ολοκληρώσουμε. Είναι δύσκολο να εγκαταλείπεις κάτι για το οποίο έχεις δουλέψει σκληρά, αλλά το να λέτε «έχω ήδη επενδύσει τόσα πολλά, πρέπει να συνεχίσω»,
δεν είναι λογικό. Είναι καλύτερα να παραιτηθούμε πριν μπούμε περισσότερο μέσα από όλες τις απόψεις. Είναι δύσκολο να το κάνουμε, αλλά το να φύγουμε νωρίτερα μπορεί να μας αποτρέψει από το να χάσουμε ακόμα περισσότερα.